Είναι η πρώτη περιπέτεια εκτός δρόμου, θα πρέπει να πω, Νίκο, που διοργανώνει μοτοσυκλετιστικός όμιλος Βελβεντού με μηχανές on-off. Το τις έμαθα και εγώ και αυτές, μεγάλου κυβισμού. Λοιπόν, πραγματικά είναι εντυπωσιακό το πώς μας μεταφέρετε αυτές τις εικόνες που μόνο με τις μηχανές μπορείτε να απολαύσετε και θέλω να πιέρια όρη, καταπληκτικά σημεία της περιοχής. Βουνό που είναι 2.000 υψόμετρο, πρώτη τούμπα που λέμε που θα έχουμε. Τούμπες είναι μέσα στο πρόγραμμα. Αυτό πρέπει να το πει, είναι καταπληκτικό το μέρος. Βέντ ξεκίνησε την Παρασκευή, η άφηξη ήταν Παρασκευή, Σάββατο ήταν η πρώτη διαδρομή. Και σήμερα η τελευταία. Το Σάββατο θα είναι τα πολλά τα χιλιόμετρα, που στην προκειμένη περίπτωση είναι 120, που θα είναι και πιο δύσκολα, με πιο δύσκολα κομμάτια. Και ως συνήθως την Κυριακή είναι λιγότερα χιλιόμετρα και πιο βατές οι διαδρομές, ώστε οι αναβάτες να μπορούν να επιστρέψουν. Έφτασα. Βελβεντό. Έφτασα καθυστερημένος. Έχασα την ξενάγηση στο φαράγγι σκεπασμένου. Μηχανάκια βλέπω μαζεμένα, χωμάτινα και ένα καινούριο Ιμαλάι. Πάμε. Μια πρωινή βόλτα, τα μηχανάκια εδώ τα χωμάτινα. Μας έκλεισε εδώ τον Ζενώνα, μια μούσα σε διοργάνωση. Πάμε λίγο την Καμπελβέντο πρέπει. Έλα πάμε. Να σου πω, με στολή εντούρο είσαι, ε. Λίγο αερινός. Θα βάλω κι εγώ στολή εντούρο, θα σου έρθω σεξι. Βελβεντός, που πάω εγώ τώρα, άντε να έχω χαθεί, έχω ντυθεί εύπρεπο, όπως απαιτεί η περίσταση, με τη στολή μου. Γιατί χάνομαι συνέχεια σε αυτά τα στενά, δεν μπορώ να τελειστώ εδώ μέσα με τίποτα. Σενιαρισμένος, πανέτοιμος, πώς με βλέπεις, μοντελάκι. Μαζευτήκαμε εδώ πολύ μηχανάκια, ετοιμαζόμαστε, φεύγουμε σε 10 λεπτά. Έτοιμος, εδώ στο πλατάνιο. Έλα. Φύγαμε. Πάρ' το Ιμαλάια και έλα, ρε. Ετοιμάζομαστε. Παίρνουνε μπροστά. Σκασίματα. Τι θες? Κι ανεβαίνουμε εδώ πάνω στα βουναλάκια. Η αλήθεια είναι ότι έχω ένα άγχος. Θα δούμε πώς θα πάει. Θα ξεκινήσω με χαλαρές διαδρομές. Κι άμα έχω μετά τον αέρα πάλι, θα πάω και από πιο χάρη. Αυτά. Και πάμε να δούμε. Εδώ στο Βελβεντό Κοζένι. Ω Θεά εδώ. Να η λιμνή. Πολύ φύτου. Το πρώτο μας χωματάκι τι λέει. Ωραία χώμα όμως έχει εδώ πολύ. Πολύ χώμα. Οπα, τι έγινε εδώ. Κολλήσαμε. Όχι, πάω από κάτω, είμαι κρύος ακόμα. Είμαι πάρα πολύ κρύος για να πάω στο χάρτη τώρα. Πολύ χώμα, μοναχική ζωή. Εδώ έρχονται χάρτ. Η γουρνάδο μου λένεται. Δεν βλέπω τίποτα. Να έρθουν να φύγουν. Λοιπόν, κάτι καθαρίζει. Έφυγα. Τα έφυγα καλά. Γλιστράει λίγο το τερέν. Η Αφρικάνα μου λένε και η εξάτμιση κάνει Παναγία. Βοήθα. Ωραία είναι, αλλά στο ταξίδι που ερχόμουν μου πήρε τα αυτιά. Δεν γινόταν, την είχα ταπώσει. Μέσα το δασάκι. Ξεσηκώνω την πανίδα. Τελικά χάθηκα. Έχει κάτι τρούπες εδώ, ένα χαντάκι αριστερά. Πάνω. Για χάρτ. Πήγανε κι άλλοι πάνω. Δεν ξέρω, δεν ήμουν. Δεν ήταν κανένας. Ένας από τους διοργανωτές. Από εδώ προχωράω.
μάθει λίγο το Αφρικά να στρώσει. Περιπέτω στο δάσο. Ετοιφοράκος. Οχ, χάθηκα. Κάτσε να γυρίσω. Μότο. Όχι, μην πέσεις. Το κράτησα. Από εδώ. Οκ, μου το βε. Πέρα που χάθηκα κάνα δύο φορές. Ας, γιατί εδώ έχει πράσινο. Μέσα από το γρασίδι περνά. Γιατί δεν βλέπω τίποτα τώρα. Τι έχει εδώ. Ρε, πάω καλά. Ρε, παιδιά. Δεν το βλέπω αυτό το μονοπάτι με τίποτα. Το απλό έχω πάρει, το απλό, το εύκολο. Όχι το χάρτη. Και πετρούλες. Άμπο. Θηρίο ακούγεται το Αφρικά. Α, στο δάσος. Ο λίγος γυρίγινος κουφίτσα που είναι. Μη λέω βλακίες και σακιστώ. Αφρικανή, Αφρικανή. Πού είναι το φαΐ, πού είναι τα νερά, διψάω. Πόσα χιλιόμετρα έχουμε κάνει. 32. Στα 40 δεν ήτανε. 30. Πολύ ωραία. Τι ωραία είναι εδώ. Με τα λουδίτσες. Ωραία, ωραία είναι. Χαρτογραφημένη διαδρομή. Τώρα που πάω. Slide left, λέει, πάμε και ο Θερμίθος. Γιατί πάω μόνος μου τόση ώρα. Κάτσε, γιατί όταν φτερνίζεσαι. Είναι και τα... τα μάτια. Από εδώ, ε. Από εδώ. Παίρνα. Παίρνα. Ωρε θέα εδώ. Πού πάμε. Δεν θυμάσαι. Με προβληματίζεις. Ωραία. Πού είσαι. Ωραία. Ναι. Εγώ ποιο, ναι, εδώ ήταν πολύ ωραίο το κατέβα. Και αυτό το μπεμβέ έλεγα να πάρω. Και αυτό έλεγα να πάρω. Καλό, τίμιο. Πάμε. Α, σημάδι για να μας το δουν οι επόμενοι. Ο Μύτος Αριάδης. Για να δούμε που ξέρει λίγο το δρόμο καλύτερα. Φυγά εδώ. Τι δεν βλέπω τι έχει από κάτω. Πάμε καλά. Να σπάει πιο ωραία, εντάξει. Έλα, ύλα, ύλα. Σήκω. Σήκω ρε την πελιά σκύλα. Σήκω ρε την πελιά σκύλα. Να κάτσε με πέσω ένα χαντάκι. Την πρώτη τούμπα που λέμε που θα έχουμε. Έπεσα. Άλλο που δεν το πάω. Για να δούμε τι λέει τα Αφρικά τώρα. Πρώτα απ' όλα μην φύγεις στον κρεμό. Ξεκόλλησε αυτό. Πού σου γάμισο. Τα αγοράσαμε πάνω βαλτσάκια, ήταν καλά. Τη χάσαμε την κάμερα. Τα αγόρασα. Ναι. Όχι. Αλλά μου φύγε το βαλτσάκι αυτό ρε γάμο μου. Και αυτό εδώ. Όχι, όχι, εντάξει. Ναι, μάλλον. Όλα καλά τα βλέπω, να τούτο εδώ κοπήκε. Εντάξει, είναι στα τέτοια, δεν είναι. Ναι, γι' αυτό το έχω βάλει κιόλας. Καλά, ήταν να πέσω. Τι θέλω να βάλω σιλιά. Σπαγγελία κατεβαίνει. Την πλάγια. Κορφή σαπκά. Έχω φύγει μπροστά μόνος μου τελικά. Έχασα το checkpoint, έχασα το stop. Και έχω ανέβει εδώ. Οπότε ή θα περιμένω ή θα πω σιγά σιγά μετά. Κατεβαίνω την πλαγιά. Κάτι βρίσκει. Εδώ, με την Αφρικά, η Μαλάια πήγα να πω. Αρχίζω και κουράζομαι. Φοράω τα χιλιόμετρα και πάω κάτι στο. Για να ανέβω εδώ. Ένα drone, κάτσε μην πέσω. Το ήθελε εδώ. Φανταστείτε το. Θα
Περίμενα λίγο εδώ τους άλλους, αλλά έχει ένα αεράκι. Λέω να φύγω κουτσα κουτσα. Για να συνεχίσω τώρα, εδώ είμαι μέσα στη Μήγα. Το χωρίς και πάω καθιστός. Σκόνες, 91 χιλιόμετρα ακόμα. Oh my god. Έχω αρχίσει κάθομαι. Από την αλήθεια μου. Νομίζω από εδώ συνεχίζει. Στην κορυφογραμμή. Έχουμε τι λέμε. Κράνος. Γάντι. Έφαγα ήπια κιόλας εδώ. Χρειαζόταν, δεν είχα πιει τίποτα. Traction και ABS. Εκεί. Σιγά τα νεροφαγώματα. Ω, μια μαυρίλα βλέπω εκεί μπροστά. Εκεί είναι το δρομάκο θέλω να πάρω. Και πάμε την άλλη ώρα τώρα. Και έχει κάτι φοράκο. Προσοχή στον κατήφορα και τα νεροφαγώματα. Έφαγα κρύαδα. Ψυχαλίζει κιόλας. Τι ωραία, τι καλά. Εκεί πρέπει να βρέχει, ρε. Και δεν πήρα αδιάβροχο. Θα τη φάω εδώ πάνω. Το μπροστά δεν μου έχει... Δεν με έχει κάνει να χαρώ πολύ. Δεν ξέρω, σήμερα γλιστράει το τερέν. Άμα βρέξει... βρέχει. Ψυχαλίζει, εντάξει. Ρε, που πάω. Τουλάχιστον έχουμε το GPX. Τη διαδρομή. Και πάμε καλά. Δεν σταματάω τώρα, λίγο σταμάτησα, αλλά παγκάκι εδώ κολλασμένο. Έχω χαλαρώσει γιατί έχω να κάνω πολλά χιλιομετράκια. Έχω άλλα 83. Οπότε έχω αρχίσει και κουράζομαι. Εγώ συνεχίζω κατέβασμα. Ωραία εδώ διαδρομή. Χαλαρή, πολύ χαλαρή, εντάξει, δεν πειράζει. Εδώ μέσα στην εξοχή. Πάνω η λιμνούλα. Από ό,τι καταλαβαίνω, τεχνητό είναι. Γούρνα για να ποτίζουν από ό,τι φαίνεται. Λα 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 λα. Έχω ακόμα άλλα 80. Κάνα ποτάμι δεν έχουμε περάσει. Τίποτα. Ήσα έτσι να το πλύνουμε λίγο, ρε παιδί μου. Σιγά, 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 σιγά. Σιγά εδώ, γιατί γλιστράει. Βρεγμένα τα βλέπω τα πράγματα. Κατεβάζουν νερό τα ποταμάκια σιγά σιγά. Έχει λίγο λασπουριά. Αλλού πατάει, λίγο αλλού βρίσκεται. Όχι, ρε, δεν βιάζομαι εγώ να πάω. Πάω αργά για να φτάσω γρήγορα. Άντε, ρε. Ορίστε. Κοίτα εδώ, αλλού πάτησε το μπροστά. Αλλού το πίσω. Εδώ τι έγινε. Κρατάνε νεράκι και ποτίζουν, μάλιστα. Κοίτα εδώ τι κάνουμε. Σαν τους κάστορες. Αλλού το μπροστά, αλλού το πίσω. Δεν θα τη βγάλουμε έτσι. Μιλάμε πολύ λασπίες. Κάψε το μηχανάκι. Εκεί από το ποταμάκι περνάω. Πάνε μου. Με αυτά παθαίνω άμα κοιτάω το GPS. Έχω μόνο 77 χιλιόμετράκια. Φύγαμε. Ό,τι πέτρες είναι αυτές εδώ. Πάμε πέτρα μου, δεν κάνει. Τι να καταλάβει τα. Ωραία φίλε, πολύ πέτρα εδώ. Ουα. Α, τι έγινε με τα ποτάμια τώρα. Εντάξει, ριάκια είναι τίποτα. Ποταμάρες. Ναι, μην ανοίγω, μην ανοίγω. Γλιστράνε όλο εδώ. Όσο είναι ρεφάγωμα. Οι τούμπες είναι μέσα στο πρόγραμμα. Πατάει. Αρχίδια πατάει. Ήτανε να μην το πω. Ω, δεν σηκώνεται τα φρίκα με τίποτα εδώ. Είναι βαρύ. Α, δεν σηκώνεται, είναι πάρα πολύ βαρύ. Γιατί δεν σηκώνεται. Πρέπει να το σηκώσω. Α, σηκώθηκε. Πιο εύκολα. Λασπουριά. Πώς κατά έγινε. Πάμε. Δεν θα έτρωγα μία εδώ. Πάμε κουτσα κουτσα. Αλλά εδώ έχει πολύ λάσπη, θα φάει τούμπα ο κόσμος. Ω, ναι, ναι, τι μαλακίες λέμε τώρα. Κι άλλο ριάκι. Εντάξει τώρα. Τι γίνεται με τα ριάκια, ρε φίλε.
Τουλάχιστον πάω καλά. 77 χιλιόμετρα. Έπεσε πολύ αριθμό. Τουλάχιστον έχουμε GPS. Εκεί αρχείο GPS και πάει καλά. Και υπάρχει ωραία πλοήγηση και δεν χάνεσαι. Εντάξει, ελπίζω. Ελπίζω δηλαδή. Εδώ μπορεί άστο να γράφει γιατί εδώ θα αγοράζεις. Εύκολα. Α, ωραία, να είμαι στο πράσινο. Ωραία είναι εδώ. Εδώ ναι, το θες το καπέλο με το γύσο. Το κράνος με το γύσο. Γιατί κάνεις έτσι, σκύβεις για να μην σου πει τα κλαριά στη μάπα. Εμένα γιατί μου έρχεται να πάω από εκεί, γιατί είναι το μακριά από τον κρεμό. Δεν με θέλει, την άλλη φορά χιόνισε. Τώρα έβρεξε. Δεν θέλει να έρχομαι. Νομίζω πολλά τα 140 χιλιόμετρα. Πολλές ώρες. Είναι ωραία όμως. Έτσι είπα πριν και έπεσα. Μην λέω τέτοια. Κάτι τέτοιο έλεγα. Α, ωραία, χαλαρά. Βρουπ. Και τα αγόρασα. Όπα. Σιγά. Όπα, τα φύλλα εδώ. Και μου έλεγε μάνα μου παράμαξι. Τι ήταν τα μηχανάκια. Πήγε και ούτσα. Και βλέπεις τώρα έρχονται και με περνάνε βολίδα από πάνω. Έλα ρε, πώς πας. Πού με δω μου ρε. Τι μέρος τρελό. Πιούμε λίγο νερό γιατί. Έφυγα. Κόλλω στο μηχανάκι. Εδώ από τις λάσπες, από την πτώση. Λοιπόν, συνεχίζω εγώ. Τώρα τα σκοτεινά δεν ξέρω πόσο είναι. Μην το περάσω πάλι. Μην ξεθαρεύω. Να, γιατί εδώ μπορεί κάποια λάσπη. Όχι, αλλά να πάω. Ήδη έχω αγοράσει. Το φάγα στη μάπα. Λένε τη εξάτμιση. Εκεί θα είναι, εκεί και. Οχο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 
τα μάτια από κάτω που περνάει. Ω, καταλάχτε, ναι, ναι. Εδώ φαγώσιμα. Βγαίνει κάτω το ποτάμι. Η Ανάδα με το ποταμάκι. Αλλά είναι, περιμένουμε τώρα τους άλλους να έρθουν. Κάποιος έλεγε ότι ψήνανε. Γιατί κάτι τσίπουρα, θα δούμε. Αν φύγανε ή θα περιμένουμε πολύ ώρα εδώ. Τι είναι αυτό το θηλίο. Περιμένουμε. Φύγαμε νωρίτερα γιατί είχαμε φτάσει πρώτη στη στάση. Ναι, και είπαμε να προχωρήσουμε κούτσα κούτσα. Αριστερά, αριστερά, καλά πας. Καλά, καλά πας. Γιατί έκοψες. Τι? Μόνο και μόνο που σε ακούω να ξέρεις, τίποτα άλλο, το πώς πας. Γιατί? Πας με τόσο ωραία ροή. Ναι, σώπα καλά. Τόσο ωραία ροή. Σώπα καλά. Κάνει θόρυβο η εξάτμιση. Ναι, και πας με ροή, πας ωραία ρε μάνα. Ναι. Ωραία, πώς να το πω. Από το Χατιαμπούς έχω μάθει ροή, γιατί δεν στριβήκες. Ναι, και εγώ μου λένε, πού έμαθες. Με σκούτερ, παιδιά, έμαθα να μην ρίξα τόσο, πού να έμαθα. Λέω, μωρέ, πήγαινε, δεν με πειράζει. Μου δίνεις και ροή. Απλά όσο πάω εγώ. Σκάβει και αυτό είναι το λάσπη. Ωραίο το T90. Άντε εγώ πάω σιγά σιγά σε αυτές τις λάσπες. Προχώρα μου, ρε. Προχώρα, προχώρα. Κάνουμε εδώ μια στάση. Κάπτες. Εδώ θα πέσουμε. Oh. Ναι, αλλά πόσο τέλειο. Όχι ρε μαλάκα, άμα δεν είσαι σίγουρος, όχι. Κάμε άμα θες ένα διάλειμμα. Όπο, τι έχεις κάνει ρε μαλάκα, πού είμαστε ρε. Φοβερό.
Many hours later. Εδώ μάλακα βγήκες. Εγώ θέλω να δω τους άλλους. Αλήθεια σου λέω. Θέλω να δω τους άλλους. Χωρίς τον Γιώργο, ε. Γιατί adventure, ε. Adventure, ε. Άρα, δεν. Για ποιον χτυπάει η καμπάνα. Να δούμε εδώ, ένα τέλει. Εδώ είναι μουσες. Τα ρούχα. Κόλλος από χτες, με στη λάσπη, τα ίδια θα βάλω. Ένα μπλουζάκι. Κάτι άλλο είχε εδώ μέσα, μια σαγουλίτσα. Εδώ, κοίτα ρε, τι έχει βάλει, ρε μπουντούλα. Εδώ, σαγουλιτάκι. Εδώ ξενώνα σε νιαμούσες. Και ορκουδάκι είναι αυτά. Για να πάω να βάλω το αυτοκολλητάκι μου. Ω. Ας κάνει και ωραίο καιρό, έβρεχε βέβαια λίγο χθες. Εδώ η Αφρικά αναπλήθηκε. Πήγαμε και ξεβγαθήκαμε λίγο χθες, γιατί ήταν κόλωθα μηχανάκια μέσα στη λάσπη. Σαν μισονή, έβγαλα και το σιγαστήρα χθες. Ωραία είναι χωρίς σιγαστήρα, αλλά στην εθνική είναι γαμιτσέτα. Not sponsored. Έχω και εδώ κάτι λωστούς για να αλλάξω λάστιχο. Αλλού κακού. Αυτό κολλητάκι, με αυτό ήρθα. Κάτι για να νομίζω. 9 μου στο γραφικό μουσείο. Κανένα πρόβλημα μέσα στο τελευταίο εδώ πέρα. Δεν μπορώ να προσανατολιστώ. Κάπου εδώ πάνω έχει ένα πνευματικό κέντρο. Στρίβω κάπου δεξιά για να βγω στην πλατεία. Θα ρωτήσω γυναίκα ή κάποιον άλλο εκεί πέρα να μου πει. Εντάξει, το ψηλό έμαθα. Στο περίπου πάω. Δηλαδή να πάω τώρα μπενζινάδικο. Δεν έχει μια ευθεία. Μόνο στροφές και τέτοιο είναι. Φτάνω χθες στο ξενοδοχείο, στο ξενώνα. Βάζω GPS, μπλε φτάσατε. Και ήταν δίπλα. Δεν μπορούσα να καταλάβω που ήμουνα. Έβαλα και το μπλουζάκι μου. Μπλουζάκι. Και εδώ ξημενώνει τώρα. Ιερός ναός κοιμήσεως στη στεωτόκουβεντα του. Ωπα, και ένα ρολόι. Έχετε τα δέντρα να πάει καλά. Τώρα βγαίνω από μια πόρτα εδώ από το. Και δεν θέλω να γυρίσω από όλο δρόμο γιατί δεν ξέρω πού μπορεί να βγω ποτέ. Σαν να πάω πίσω. Ωραίο μπαλκόνι. Για να φτάσω στην πλατεία πρέπει να περάσω από αυτό το πνευματικό κέντρο. Κάνω λίγο μεγαλύτερη διαδρομή αλλά φτάνω σίγουρα. Ωραίο μπαλκονάκι. Ω, ένα ωραίο σπίτι εδώ, με τις ορτενσίες του. 1930 λέει. Και δημαρχείο. Τυπική νεοκλασική. Τι τυπική, δεν είναι παλή. Νεοκλασική με παραλλαγές αλαφράγκα. Με μανόλιες. Τυπικό παράδειγμα εκλεπτισμού στον κόσμο. Έχω πάρει έναν άλλο δρόμο, άμα χαθώ χάθηκα. Είναι λίγο κόλλος ο μηχανάκι, εγώ. Μέρα δεύτερη πάμε, συνεχίζουμε γερά. Νομίζω από εδώ τώρα, α όχι, όχι, λάθος. Όλο χάνομαι. Για να μαζευόμαστε. Τι έγινε, ηρεμία βλέπω σήμερα και κάμερα. Μέρα.
Έτοιμοι! Ready! Άντε πάμε! Θα γυρίσουμε και θα πάμε να φύγουμε. Και κάμερες έχουμε από την ΕΡΤ. Δεν κάνουν απλή βόλτα με τα πόδια, κάνουν διαδρομές με μηχανές ειδικές στο να πηγαίνουν σε ορεινά μονοπάτια. Στα Πιέρια Όρη, στο Βελβεντό συγκεκριμένα. Είναι η πρώτη περιπέτεια εκτός δρόμου όπου διοργανώνει μοτοσυκλετιστικός όμιλος Βελβεντού με μηχανές on-off. Μπορούμε να ανεβούμε δηλαδή σε ένα βουνό που είναι 2.000 υψόμετρο. Είτε έχει ζέστη, είτε έχει κρύο, οτιδήποτε, δεν πάμε πουθενά χωρίς στολή. Αυτό θα το εκτιμήσουμε στην πρώτη τούμπα που λέμε που θα έχουμε. Οι τούμπες είναι μέσα στο πρόγραμμα. Αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσει το μυαλό σας εξ αρχής. Από Αλεξανδρούπολη, Πειραιά, Πάτρα. Πάμε εμείς σιγά σιγά. Αρχίσουμε να ανεβαίνουμε. Εδώ με Θέα τη Λίμνη. Και ξεκινάμε. Πάμε. Για να πάμε να δούμε τώρα τι θα δούμε σήμερα. Μου ξεκίνησε άγρια. Χώμα εδώ. Τι έγινε εδώ. Ωναι, χάσαμε. Κάτσε ρε, με κρύωσε. Τι γλίστρα είναι αυτή που κάνει εδώ. Μην πέσω νωρίς. Από ανεβαίνουμε. Δεν μπορώ να το απολυθέω τώρα. Ιερός ναός Αγίου Γεωργίου. Δεν είναι πολύ μεγάλος. Κάτσε ρε, θα ανάσει. Μην τρέχεις να πούμε. Πάμε τώρα κάπου εδώ. Αυτά τα νεροφαγώματα χθες μου την κάνανε. Παλματάκι εγώ δεν ξέρω αν έκανα. Απογειώνε το θαρά. Που βγήκαμε. Η διαδρομή μέσα στο χώμα. Πάμε, πάμε, ψηλά. Ζήτησε εδώ ο φίλος μας ο βιντεολήπτης ένα γρήγορο πλάνο. Μπήκαν στο κόλπο, τα γρήγορα. Τώρα μου λέει μπορούμε να κάνουμε και ένα αργό πλάνο. Θα κάνουμε ένα αργό πλάνο, θα πάμε με αυτό το εργαλείο. Πιάστο, δεν έχει. Προχωράμε, ανεβαίνουμε. Έχει σκονίτσα. Αφήνω την αποστασή μου. Εδώ κόβω. Δεν πάω άλλο. Γίνεται χαμός. Εδώ πιο ωραία. Τι ωραία είναι εδώ. Αρχίζω και τις προσθένω. Σκόνες βλέπω, άρα. Από εδώ είδα μια χαλαρή βολτίτσα, γιατί έχω και επιστροφή. Πολύ λα, εδώ, έλα, σιγά πιο. Πολύ νερό. Έφυγε το πάει. Τσέκι το πέμβε. Τάπα. Κοίτα πως πετάει όλο. Σιγά, πέσω σιγά, κρεμό. 64 χιλιόμετρα ακόμα από τα 90. Σκάβει το Αφρικά. Όχι, λέει Μαλάιν, κατά λάθος. Που συνήθεια λέει Μαλάιν, κάθε φορά. Νομίζω πρώτη στάση σε ο Κοζάνης και μετά ανεβαίνουμε πάνω στην κορυφή. Τι να είναι ΣΕΟ. Αυτό είναι ΣΕΟ. ΣΕΟ είναι. Νομίζω πάμε προς τα εκεί πάνω. Δεν λέω να σηκωθώ. Σηκώνομαι, εντάξει. Αφού πάει και έτσι. Πάω καλά. Όχι, δεν πάω καλά, το χάσα. Μια κάνω βλακίες. Αυτά παθαίνω. Πάω και πλακώνομαι. Και δεν βλέπω τι χάθηκα. Τελικά εδώ ανεβαίνουμε. Πού σου. Πάμε να δούμε. Πάμε. Όχι, όχι. Φύγε ρε. Τράξιον. Ένα ξυλό. Οκ. Και δεξιά. Στον άνεμο. Καλά πήγε, εντάξει. Το φοβόμουν να παραπάνω με αυτό το μηχανάκι. Είπα να κάνω λίγο οικονομία δυνάμεων για μετά. Και στο μωρέ. Φου. Τώρα, δεξιά. Έχω κάνει βλακιά. Τι βλακιά έχω κάνει, γαμώτο. Νομίζω ξαναπέρασα από εδώ. Πού πάμε ρε μαλάκα.
Μπορώ να καταλάβω, εκεί μου φαίνεται ότι πάει. Και καλά πήγα. Θα την ξανανέβω αυτή την άλλη φορά. Και μάλλον εδώ αριστερά. Να τη μάθω έτσι. Έλα μωρέ. Με πέδεψε. Εντάξει, το βρήκα όμως. Τουλάχιστον δεν χάνεσαι. Μια, δυο, τρεις. Θα το βρεις στο δρόμο. Γάτια. Τι έγινε, γιατί κόψαμε εδώ. Και κάτι γουρνίτσες. Τελικά βγήκα πίσω τους. Έκανα τη βόλτα μου. Ναι, ναι. Για να δούμε. Αχ, κάτι μου πέταξε. Πού φύγε, πού φύγε. Ωρε λάσπη. Εγώ κόμως αυτά. Εδώ πλαϊγός. Κάτσε μην πέσω πάλι σε κανένα χαντάκι. Άντε ρε, εγώ θα κόψω, Παναγιά μου. Ωρε λάσπη. Όχι ρε φίλε. Πάμε, πάμε. Το κολλήσω εδώ, χαντάκι. Μη πάω το χαντάκι, ας ακολουθήσω τα βήματα του. Ωραία, περνάει όλες τις πέτρες από πάνω. Ω, σηκώθηκε. Θες γουρνίτσα να περάσεις, ε. Μέρνα. Μια άλλη γουρνίτσα πάνε. Πάμε φλαμπουρό. Α, κατάλαβα που πάμε. Στην προηγούμενη εκδρομή κάπου εδώ ήταν όλο χιόνια. Τι είχαμε κολλήσει και είχα πέσει εδώ. Στον ανήφορο. Δεν κατάφερα ποτέ να ανέβω στην κορφή. Πήγε και χιόνισε την προηγούμενη μέρα, φίλε. Τι θα ανέβουμε. Πρέπει να ανέβουμε, εντάξει. Μ' αρέσει να κατάγεται τις κορυφές. Που ανεβαίνει τώρα. Λέω κλείστο ρε μαλάκι, κλείστο. Είναι εδώ λίγο λιμνή. Και τρώω με πίνετε. Τι είναι όμως το σεό. Προσέξτε λίγο να μην μπείτε μέσα στην οροφαγιά.
τραβάνε. Φτάνουν οι πιο hard. Και Βορονίτσα, αυτός εδώ. Μαζευτήκαμε. Στεναχωρήματα, ξέρεις. Σου δωθεί αυτό. Θα πάγα τα λάστα. Φεύγουν αυτοί, πάνω Αλεξανδρούπολη. Τα παιδιά. Για πάμε πάνω στην κορφή, που έχει ωραία θέα που βλέπεις τον Όλυμπο. Θα περπατήσουμε λίγο, ανεβαίνουμε στο Φλάμπουρο. Θα δούμε που βγαίνουμε εδώ, κοινό κοινό λοιπόν. Πάμε εδώ την κορυφογραμμή και θα πάμε εκεί, με ποδόγολο. Και έχει ένα βιβλίο που θα αναγράψουμε, μόνο πρέπει να περπατήσουμε ένα 20 λεπτό. Εκεί είναι ο Όλυμπος. Όχι ρε, είναι μόνο το δεύτερο. Τέλειο. Ανεβαίνουμε πάνω στο Φλάμπουρο τώρα εδώ, μόνο πατάκι. Όλυμπος. Έχει περπατηματάκι. Να τα πάμε το μόνο πατάκι, προχωράει, προχωράει και πάνω θα φτάσουμε. Νομίζω αξίζει. Πιστεύω θα μου βγει γλώσσα. Αχ, θέλος αέρας. Θεία από εδώ. Τη λίμνη. Σκαρφαλώνουμε, όχι οι βλάκες. Βιβλίο κορυφής Φλάμπουρο, Πιέριον Όρων, 2188. Σωστά. 2188, ακριβώς. Λίμνη κάτω εκεί. Πώς την είπαμε, Πολυφύτου. Ναι, άλλο. Το από... χωριό καταφύγει. Το καταφύγει από εκεί. Το χωριό το Βελβετό. Ναι. Μέσα κάτω. Αυτό το χωριό καταφύγει. Από εκεί ο Όλυμπος. Και πίσω μας ο Όλυμπος. Αγριαζουά. Βλέπουν τη θεία. Μα γύρισα, πάω να φύγω. Νομίζω ήταν αρκετά καλά. 33 χιλιόμετρα ακόμα λέει. Αλλά 44 λεπτά. Έφυγα. Πώς θα περάσω εγώ ρε μουσχαρία από το. Πώς θα περάσω εγώ. Άντε προχωράτε. Προχώρα ρε. Προχώρα ρε, μην κοιτάς. Εγώ μπορεί... Οχ, τρόμαξε. Λυβιστάω. Ωραία θεία εδώ. Πάω κουτσα προς τα κάτω. Μα δούμε πόση ώρα θα κάνουμε τώρα. Αυτά. Τέρμα το χωματάκι. Αυτό ήταν ωραία. Ήταν κουράστηκα, μπορεί να πω τώρα τα χέρια μου. Και έχω και επιστροφή τώρα, καλά. Εντάξει, ήταν πιο light μέρα σήμερα. Λιγότερα χιλιόμετρα. Βέβαια είναι η κούραση της χθεσινής μέρας. Δεν μπορώ τώρα, η εξάτμιση αυτή με έχει με μπριζώνει. Εδώ το μπαγκάκι μου με θέα. Τέρμα. Φτάσαμε Βελβεντό. Ήδη έχω αργήσει πολύ. Φτάσαμε και εδώ στον Πλάτανο. Πάχε εδώ στα παιδιά. Τελευταίο πέρασμα από τη λίμνη Πολυφύτου και εδώ το γεφύρι. Μετά βρήκα έτσι σκονισμένο, αλλά πηχλιασμένο. Πάω πάντρα, ήταν ωραία, σας χαιρετώ. Πάτρα.